Γεια σας, είμαστε οι Σταφίδες Σοκολάτα. Εκπέμπουμε από τη Ζάκυνθο. Το σχολείο μας είναι το πρώτο Γενικό Λύκειο Ζακύνθου. Και θα σας κρατήσουμε συντροφιά για την επόμενη ώρα με ένα μουσικό αφιέρωμα στο Bridge. Η ηχογράφηση έγινε στο Hermes Radio 91,8. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την Αλεξάνδρα για την οργάνωση της επίσκεψής μας εδώ και τον Αλέξανδρο που ήταν ηχολήπτης για αυτή την ώρα. Οι πηγές μας και όλες οι πληροφορίες μας ήταν από το lifeo.gr και συγκεκριμένα από ένα άρθρο του M. Hallett. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τον επόμενο μήνα με ένα νέο αφιέρωμα από τις Σταφίδες Σοκολάτα. Στο μικρόφωνο ήμασταν ο Δημήτρης Κιαδόπουλος, η Ελένη Τετράδη και η Ήλια Φιλιπποπολίτη. Καλή συνέχεια και καλή ακρόαση στο European School Radio. Γεια σας! Κυρίως Ελλάδα, Ιταλία, Ισπανία, οι οποίες, όπως πιστεύω και εγώ, καταλάβαιναν καλύτερα το νόημα του να χρειάζεσαι χρηματική βοήθεια. Πίστευαν ότι βέβαια θα μπορούσαμε να δώσουμε περισσότερα χρήματα και αν όχι χρήματα, έστω εθελοντική βοήθεια σε αυτές τις χώρες. Άρα υπήρχε κάποιος στιγματισμός των βορείων προς τους νοτίους ή ο θεσμικός χαρακτήρας του Euroscola έκανε τα πράγματα πιο βέβαια λειτουργούσαμε όλοι σαν ένωση, οπότε αν και υπήρχε μια ελαφριά ρήξη σε αυτό το θέμα δεν έγινε κάτι, γιατί έτσι κι αλλιώς δημοκρατικά ψηφίσαμε όλοι. Γεια σας, είμαι η Μελιά Μπακάμη. Για την επόμενη ώρα ακούτε την εκπομπή Σταφίδες Σοκολάτα από το πρώτο Λύκειο Ζακύνθου. Δίπλα μου έχω τον Γιώργο Καμπιώτη, ο οποίος θα βοηθήσει στην επιλογή μουσικής και ηχογράφησης. Καλησπέρα. Στον απόϊχο των πανελλαδικών μας εξετάσεων, εμείς δίνουμε τις δικές μας εξετάσεις. Περιμένουμε τα σχόλια, τις εμπειρίες και τις ιστορίες από τις δικές της εξετάσεις στην ομιλία. Κάνουμε την ηχογράφηση στο πιο κεντρικό σημείο του νησιού, στην πλατεία μας, στην πλατεία Σαν Μάρκο, αμέσως μετά τη σημερινή μας εξεταστική. Ηλιόλουστη τη μέρα, οι φίλοι μας πίνουν καφέ στις γύρω καφετέριες και δίπλα μας έχουμε την κυρία Ανδρέου και την κυρία Σταθοπούλου. Καλησπέρα. Γεια σας. Γεια σας, είμαι η Τόνια Ρεψουμανίκη και η εκπομπή μας είναι το Jukebox Mashup. Θα σας κρατήσω συντροφιά για την επόμενη ώρα. Στις μέρες μας μπορεί το pop να προσδιορίζεται μέσα από likes, shares, tweets, views ή followers, φανερώνοντας κατά κάποιο τρόπο τη δύναμη του πλήθους να διαμορφώνει τάσεις και νοοτροπίες, αλλά ταυτόχρονα αυτή η δυναμική φαίνεται να είναι εφήμερη, καθώς ο πολιτισμός εξελίσσεται με γρήγορους ρυθμούς. Γεια σας, είμαστε εδώ μαζί σας δυνατά με πολύ όρεξη και κέφι. Η εκπομπή μας έχει όνομα Jukebox Mashup. Κατερίνα Παλαδινού στο μικρόφωνο και στην επιλογή μουσικής. Η σημερινή μας εκπομπή έχει θέμα πειραγμένα σε εισαγωγικά παλιά ρεμπέτικα κομμάτια, τα οποία έχουν μετατραπεί σε κάτι πολύ όμορφο, σε κάτι καινούριο, χωρίς όμως να αλωτριωθεί η αξία των παλιών αυτών τραγουδιών. Και στην παρέα μας απόψε έχουμε έναν φίλο, τον Ηλία Παπαδάτο. Γεια σου, Ηλία. Γεια σου, Κατερίνα. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που σε έχουμε σήμερα κοντά μας και ελπίζω η επιλογή των κομματιών που θα ακούσουμε να αρέσει και σε σένα όπως θα αρέσει και στον υπόλοιπο. Καλησπέρα, είναι το Jukebox Mashup, πρώτο Γενικό Λύκειο Ζακύνθου,
σας κρατάμε συντροφιά με αγγλόφωνα ελληνικά συγκροτήματα. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Στο μικρόφωνο και στην επιλογή ήχου ήταν η Λευκή Ανδρέου. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τον επόμενο μήνα. Καλή συνέχεια και καλή ακρόαση στο European School Radio.